Πάει το χέρι. Ιντρίτ. Άρη. Άρη. Άνοιξε καμιά επιχείρηση εδώ. Γιώργο, εδώ σε μένα κοίτα. Γιώργο, κοίτα από εδώ. Ελάτε παιδιά, ελάτε κι εσείς. Ελάτε λάπια. Έλα. Έφυγε. Κάνε έτσι, κάνε έτσι. Βάλες εδώ, να έχεις καλοπεί. Κάνε Γιώργο. Κορνέιν, τρόμαξα. Έκανα θόρυβο. Έφερε τον Άρη να το... Φέρ' το Άρη να το... Για πήγαινε Κόρνη. Γεια σου. Γιώργο, ανέβα πάνω. Έλατε από εδώ ρε. Ανέβα πάνω σε λίγο. Άρε, Κορνέιν. Καταρχάς τον Ερμή που τον αφήσα εδώ. Τον Ερμής πλάκα πλάκα. Βέκτορ Παρδαλέσκο. Βέκτορ Παρδαλέσκο. Δεν είσαι όσο. Δίνει ενέργεια. Άρη, Άρη, Άρη. Ήρθε Άρη, Άρη. Άρη, δώσ' του, δώσ' του Λάμπα. Πάνω. Έλα, Άρη. Άρη, Άρη. Ανέβασε την Εύα πάνω. Όσα δεν το κάνετε. Γυρίζετε μια. Αφού είδε τον Κώστα πώς θα μην φύγει. Προφανώς θα μύρισε. Μάρε Κώστα. Θα πάμε να φάμε τίποτα τώρα θα γίνει. Ναι, σου άνοιξε την άλλη τερά, δεν λάβει. Πάμε κάνα ελάφι. Θα κάνουμε να... Ολγά. Η κόρνη εκεί το έχει πάρει στο κυνήγι. Έλα εδώ. Με κόρνη εκεί δεν τα άφηνε, έλα εδώ. Εσύ φταίς για όλα. Η Κόρνη ήταν να μην βγει. Κόρνη το δάχτυλά σου. Το δάχτυλί είναι χέρι για τίποτα. Το κυνηγάει, το κάνεις Κόρνη. Είναι θηλυκά. Η Κόρνη έχει μεγαλώσει με ελάφια και ταράνδους. Έχει φάει πολλά ελάφια, φύγε. Να του βάλουμε κεράτα ρε. Δεν του άρεσα. Να του βάλουμε κεράτα. Να του βάλουμε κέρατα, λέει ο άλλος. Θα του δέσουμε ρε, όχι και βάλει δύο τέτοια. Εδώ. Το άλλο είναι ο Ρίκος σας